Για τη συνταγή, μπέργκερ καπνιστού τόνου με onion rings και αυγό θα χρειαστείτε. Για το μπιφτέκι τόνου, 2 κονσέρβες καπνιστό τόνο, 320 γραμμάριων, 2 φρέσκα κρεμμυδάκια, 2 αυγά, 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 1,5 κουταλιά της σούπας φρέσκο βασιλικό ψιλοκομμένο, 1 μικρή κόκκινη καυτερή πιπεριά, ξύσμα και χυμό από ένα λεμόνι, 100 γραμμάρια φρυγανιά τριμμένη, ελαιόλαδο για τηγάνισμα, αλάτι και πιπέρι. Για τα onion rings, ένα μεγάλο κρεμμύδι, 1,5 φλιτζάνι αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, ένα φλιτζάνι γάλα, ένα αυγό, 2 φλιτζάνια φρυγανιά τριμμένη, μισό κουταλάκι του γλυκού πάπρικα, ηλιέλαιο για τηγάνισμα, αλάτι και πιπέρι. Για τη σάλτσα ντομάτας, 3 ντομάτες, 3 σκελίδες σκόρδο, 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο, 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, αλάτι και πιπέρι. Για τα μπέργκερ, 4 ψωμάκια για μπέργκερ, 4 μεγάλα φύλλα σαλάτας, 4 αυγά τηγανιτά, ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Για το μπέργκερ καπνιστού τόνου, βάζουμε σε ένα μπολ τον τόνο, τα αυγά, τα φρέσκα κρεμμυδάκια, την κόκκινη καυτερή πιπεριά, τον βασιλικό, αλάτι, πιπέρι, το ελαιόλαδο, την τριμμένη φρυγανιά, το ξύσμα λεμονιού, τον χυμό λεμονιού, ανακατεύουμε και αφήνουμε το μείγμα στο ψυγείο για περίπου 30 λεπτά να σφίξει. Στη συνέχεια ψήνουμε τα μπιφτέκια στο σχαροτήγανο με λίγο ελαιόλαδο για περίπου 2 λεπτά από κάθε πλευρά μέχρι να πάρουν χρώμα. Κόβουμε σε χοντρές ροδέλες το κρεμμύδι. Βάζουμε σε 3 ξεχωριστά μπολ το αλεύρι με το baking powder, το γάλα με το αλάτι, το πιπέρι και το αυγό και την τριμμένη φρυγανιά με την πάπρικα. Πανάρουμε τις ροδέλες κρεμμυδιού πρώτα με το αλεύρι, έπειτα τις βουτάμε στο μείγμα του γάλακτος και στο τέλος τις περνάμε από τη φρυγανιά. Στη συνέχεια τις τηγανίζουμε σε ηλιέλαιο για 2 με 3 λεπτά και τις βγάζουμε σε απορριφητικό χαρτί. Τηγανίζουμε το αυγό σε ελαιόλαδο. Κόβουμε ένα ψωμάκι στη μέση, βάζουμε στο μισό ψωμάκι λίγη σάλτσα, ένα φύλλο σαλάτας, από πάνω ένα μπιφτέκι τόνου, το τηγανιτό αυγό, αλάτι, πιπέρι, κλείνουμε το μπέργκερ με το δεύτερο ψωμάκι και σερβίρουμε με τις ροδέλες κρεμμυδιού.